προχθές το βράδυ που έχει σπάσει τα νεύρα. Δεν μπορεί να σου, αφού έπαθε σοκ. Έπαθε σοκ, δεν είδες εκεί πέρα ναρκωτικά εκτοστά. Και τι να πούνε δηλαδή οι Αφγανοί πρόσφυγες οι οποίοι ζουν πεθάνει. Δεν ξέρω, παιδί μου, τους Αφγανούς. Αυτοί οι φοβερές του κάθε μέρα και έχουν εξαφανιστεί από εκεί και από το θάνατο. Έχεις από τον άνθρωπο. Τι είναι να σου πει. Μα και η γυναίκα φοβάται τόσο στο ποτίκι. Σε αυτό το βαθμό, ναι. Ορίστε. Τάσο, γεια σου. Συγγνώμη που σε ενοχλώ. Γεια σου, Μαρία. Έχεις λίγο χρόνο το μεσημέρι. Γιατί δεν. Να χώσουν να κοιτάξεις στο σπίτι. Οκ, stop. Κοίταξε, Λίγο stop.